κρατούμενοι βέβαια στις φυλακές Μαλανδρίνου και Κέρκυρας παραμένουν στις ταράτσες, αλλά γενικά η κατάσταση αυτή την ώρα είναι ήρεμη. Τώρα, άλλο θέμα. Διόδια στο κέντρο της Αθήνας. Μια λύση που προτείνουν οι συγκοινωνιολόγοι εδώ και καιρό επανέρχεται στο προσκήνιο προκειμένου να λυθεί το κυκλοφοριακό πρόβλημα της πρωτεύουσας. Στις αρχές Ιουνίου ξεκινάει και η εφαρμογή του νέου αυστηρότατου κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Ήδη στο ηλεκτρονικό σύστημα περνούν οι βαθμοί ποινής από 1 εκατομμύριο κλήσεις των τελευταίων ετών. Κάτσε να τον αποφύγω αυτόν. Είναι δύσκολο. Πάμε στα χωράφια. Ο Μιχάλης Λιάπης στο τιμόνι του προσομοιωτή τρέχει το σενάριο του οδηγού που κυκλοφορεί υπό την επίδραση αλκοόλ. Αυτή η παράβαση με το νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας που ισχύει από τις 3 Ιουνίου τιμωρείται με τουλάχιστον 2 μήνες φυλάκιση, 1.200 ευρώ πρόστιμο, 9 βαθμούς του point system και αφαίρεση της άδειας για 3 μήνες. Δεν μπορείτε να σε 40 ημέρες τα πρόστιμα του κώδικα διπλασιάζονται και σε αρκετές περιπτώσεις τριπλασιάζονται, ενώ ηλεκτρονικά θα καταχωρούνται οι βαθμοί ποινής του point system. Για την ώρα, οι υπηρεσίες του Υπουργείου Μεταφορών μεταφέρουν στη βάση δεδομένων 1 εκατομμύριο κλήσεις με βαθμούς ποινής που βεβαιώθηκαν τα τελευταία χρόνια, αλλά μέχρι σήμερα παρέμεναν στα χαρτιά. Την ίδια ώρα οι συγκοινωνιολόγοι λένε πως είναι καιρός να μελετήσουν σοβαρά οι αρμόδιοι το κυκλοφοριακό πρόβλημα της πρωτεύουσας και σε λίγα χρόνια να μπουν διόδια στους δρόμους που οδηγούν στο κέντρο. Αν δεν κάνουμε κάτι, τότε είναι μαθηματικά αποδεδειγμένο ότι σε 3 χρόνια, μέχρι το 2010, το 90% των αξώνων θα είναι σε κατάσταση κορεσμού.